Φίλοι και φίλες, γεια σας. Είμαι η Σωτηρία Τσιβινίκου, λέκτορα στο Παιδαγωγικό Τμήμα Ειδικής Αγωγής στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Σήμερα ανοίγουμε έναν κύκλο βιντεομαθημάτων σχετικά με τις μαθησιακές δυσκολίες. Θα ξεκινήσουμε απαντώντας σε πολύ απλά ερωτήματα αρχικά. Στη συνέχεια θα δεχτούμε και τα δικά σας σχόλια ερωτήματα, τα οποία μπορείτε να αναρτάτε κάτω από τα βίντεό μας, τα οποία θα προκαλέσουν τα επόμενα βιντεομαθήματά μας. Δηλαδή, θα μπορείτε να θέτετε γενικά ή πιο εξειδικευμένα ζητήματα, στα οποία θα απαντούμε μέσα από τα βιντεομαθήματά μας στη συνέχεια. Μαθησιακές δυσκολίες είναι οι μη αναμενόμενες δυσκολίες στη μάθηση, κυρίως στο γραπτό λόγο, στην ανάγνωση και την ορθογραφία. Είναι τα παιδιά τα οποία, ενώ έχουν πολύ καλή νοημοσύνη, είναι έξυπνα παιδιά, δεν έχουν κανένα πρόβλημα όρασης και ακοής, δεν έχουν δηλαδή αισθητηριακά ελλείμματα, ωστόσο δεν μπορούν να μάθουν να διαβάζουν και να γράφουν καλά. Μαθησιακές δυσκολίες μπορούν να έχουν ως διάγνωση μόνο τα παιδιά που έχουν τουλάχιστον κανονική και πάνω νοημοσύνη. Δηλαδή είναι διαγνωστικό κριτήριο ότι είναι έξυπνα παιδιά. Είναι ένας συμβατικός όρος για να κάνουμε διάγνωση μαθησιακών δυσκολιών. Άρα, σε καμιά περίπτωση τα παιδιά με μαθησιακές δυσκολίες δεν είναι χαζά παιδιά. Η λέξη θεραπεύονται δεν ταιριάζει με τις μαθησιακές δυσκολίες. Τα παιδιά έχουν κάποιες δυσκολίες οι οποίες μπορούν να αντιμετωπιστούν, να αμβληνθούν, αλλά όχι να θεραπευτούν. Είναι απολύτως ξεπερασμένο ως έκφραση και ως διαδικασία. Αυτή τη στιγμή μπορούμε να πούμε ότι έχουμε ένα πολύ καλό οπλοστάσιο στα χέρια των δασκάλων μας για να αντιμετωπίσουμε τις μαθησιακές δυσκολίες. Εδώ τελειώσαμε για σήμερα. Μην ξεχνάτε ότι περιμένουμε τα σχόλιά σας και τα ερωτήματά σας. Τα ερωτήματά σας θα τα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε τα επόμενα βιντεομαθήματά μας και τα σχόλιά σας για να γίνουμε καλύτεροι. Μην ξεχάσετε ότι πρέπει να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να ειδοποιήσετε κάθε φορά που ανεβαίνει ένα βιντεομάθημά μας. Γεια σας!